Μισό λεπτάκι. Κάτι μου έχει κάτσει στο λαιμό. Αν θέλεις να σου πω με ποιον από τους δύο κάδους έχω ζυμώσει την τέλεια νέιπα, μείνει στο βίντεο και θα σου το αποκαλύψω. Είμαι ο Αλέξανδρος από το πειραματιστήριο και φυσικά την τέλεια νέιπα μπορείς να τη ζυμώσεις μόνο με το Firmzilla. Τι είναι το Firmzilla? Πριν αρχίσω να αναλύω τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα, θα τα λέμε όλα εδώ πέρα, ας το ανοίξουμε, να το έχουμε μπροστά μας και να δούμε και τι περιλαμβάνει. Το συγκεκριμένο Firmzilla που έχω μπροστά μου είναι το 30 λίτρο All Rounder. Αυτό σημαίνει ότι δεν περιλαμβάνει το δοχείο ζύμωσης. Θα σας πω γιατί εγώ προτιμάω να έχω και για προσωπική μου χρήση, αλλά και στο μαγαζί προτιμάω να φέρνω μόνο αυτό. Φυσικά αν μου πει κάποιος θα το φέρω και το 27 λίτρο. Λοιπόν, αυτό δεν το χρειαζόμαστε άλλο. Όπως θα δούμε εδώ αρχικά έχουν φτιάξει μια καινούργια χειρολαβή ώστε να είναι λίγο πιο εργονομική. Έρχεται με δύο pet adapters, έναν κίτρινο και έναν κόκκινο, ώστε να μπορείς να τους ξεχωρίζεις. Το φλωτέρ και την σίτα, την οποία θα χρησιμοποιήσεις πολύ εύκολα έτσι ώστε να φιλτράρεις τη λάσπη και να μεταγγίσεις πιο καθαρή μπύρα. Το Firmzilla ουσιαστικά τι είναι? Είναι ένα εδοχείο που αντέχει την πίεση. Πού με βοηθάει όμως να κάνω ζύμωση υποπίεση? Ζύμωση υποπίεση με βοηθάει γιατί επιταχύνω τη διαδικασία ζύμωσης κατά 1 με 2 μέρες, οπότε είναι ένα πολύ σημαντικό πλεονέκτημα αυτό. Με βοηθάει στο ότι αντέχοντας την πίεση μπορώ να ενανθρακώσω την μπύρα μου, που σημαίνει ότι μπορώ να την πιω κιόλας έχοντας ανθρακικό. Οπότε είναι και αυτό ένα σημαντικό πλεονέκτημα. Αν θέλω αντί να έχω ένα κέγγ 20 λίτρο να μπορώ να την ενανθρακώσω και να την πιω μέσα από το Firmzilla μου. Λοιπόν, εγώ συνήθως βάζω, όταν έχει να κάνει με μετάγγιση, το βάζω στο κόκκινο, έτσι ώστε να ξέρω ότι στο κίτρινο θα έχω την γραμμή αερίου. Οπότε, από εδώ θα συνδέσω το σωληνάκι μου. Θα το συνδέσω σε αυτή την άκρη. Ουσιαστικά από εδώ δεν περνάνε σχεδόν τίποτα από λάσπες, λυκίσκους κτλ. Οπότε έχω μια πιο καθαρή μπύρα στο τέλος. Έχω και το φλωτεράκι μου που βοηθάει να διατηρείται στο επάνω μέρος της μπύρας και να μεταγγίζω ουσιαστικά από το πάνω μέρος της μπύρας μου χωρίς να παίρνω τις λάσπες της ζύμωσης. Οπότε το τοποθετώ μέσα. Έχω λοιπόν το λάστιχο μετάγγισης με το φλωτεράκι μου. Μας δίνει και εδώ ένα ball lock και ένα κομμάτι σωληνάκι 8 χιλιοστών, ώστε να μπορέσω να το συνδέσω με την αεροπαγίδα μου, με την ανεπίστροφη αεροπαγίδα. Είναι μια αεροπαγίδα που βοηθάει στο να διατηρήσω την πίεση που θέλω στο Firmzilla μου. Έχει πάνω και ένα μανόμετρο, ώστε να μπορώ να βλέπω τι πίεση έχω μέσα στον κάδο μου και συνδέεται κατά αυτόν τον τρόπο. Βιδωτή χειρολαβή. Έχουμε και εδώ ένα βελάκι που μας δείχνει από ποια μεριά και προς ποια μεριά θα πρέπει να εξέρχεται τα αέρια της ζύμωσης, άρα εγώ θα το συνδέσω από αυτή τη μεριά και θα το βάλω στο κίτρινο, όπως σας είπα πριν. Το κίτρινο χρώμα, επειδή συνήθως συνδέεται με φυσικό αέριο, με εργαλεία αερίου κτλ., το προτιμώ να το βάζω σε αυτό το χρώμα. Οπότε, ζύμωση υποπίεση λοιπόν. Μπορώ να ζυμώσω μπύρες τύπου Lager, οι οποίες απαιτούν χαμηλές θερμοκρασίες, 12, 13, 14 βαθμούς, να τις ζυμώσω σε λίγο πιο υψηλές, περίπου 16 με 18 βαθμούς. Αυτό είναι ένα πλεονέκτημα για τους μήνες κυρίως της άνοιξης, αν δηλαδή κάποιος δεν έχει θάλαμο ζύμωσης, να μπορέσει να κάνει Lager και σε λίγο πιο υψηλές θερμοκρασίες. Τώρα, βλέπουμε φυσικά ότι είναι διάφανο, οπότε αυτό με βοηθάει στο να βλέπω τι γίνεται μέσα στην μπύρα μου, μέσα στη ζύμωση. Είναι και ένα ακόμα πλεονέκτημα. Να δω αρχικά αν έχει αρχίσει η ζύμωση, να δω αν έχει κάτσει κάτω η λάσπη.
Οπότε με βοηθάει και σε αυτό το κομμάτι. Όπως σας είπα, αυτό το μοντέλο είναι αυτό χωρίς το έξτρα δοχείο συλλογής μαγιάς. Το χρειάζεσαι? Εγώ δεν το χρειάζομαι. Δεν έχω συλλέξει ποτέ τη μαγιά από αυτό το δοχείο. Δεν έχω κάνει αναπαραγωγή ποτέ συλλέγοντας μια μαγιά από τη ζύμωση. Προτιμώ να παίρνω αυτούσια τη μαγιά και να την αναπαράξω σε ένα μονόλιτρο, σε ένα δίλιτρο και να μπορώ να τη χρησιμοποιήσω μετέπειτα, παρά να συλλέξω τη μαγιά από τη λάσπη, να την καθαρίσω, να βγάλω την καθαρή μαγιά από τη ζύμωσή μου και να την αναπαράγω με αυτόν τον τρόπο. Βέβαια, ο καθένας κάνει ό,τι θέλει, απλά σας λέω ότι με βολεύει περισσότερο εμένα. Σίγουρα ένα πολύ βασικό πλεονέκτημα του FermZilla είναι το χαμηλό του κόστος σε σχέση με αντίστοιχα ανοξίδωτα της αγοράς. Μιλάμε για ένα εύρος περίπου 80 με 130-140 ευρώ, ξαναλέω, ανάλογα με το τι θέλουμε να κουμπώσουμε επάνω. Αυτό το μοντέλο τώρα, έχουμε εδώ και το δοσομετρητή, δεν σας το έδειξα. Ένα αυτοκόλλητο ώστε να μπορείς, έχοντας κολλήσει κατάλληλα στο κατάλληλο ύψος, να μπορείς να δεις και πόσα λίτρα έχεις μέσα, εντάξει. Και σου δίνει και ένα θερμόμετρο LCD, το οποίο το κολλάς και βλέπεις που φωσφορίζει η θερμοκρασία. Εντάξει, αυτά νομίζω είναι κοινά και για τους υπόλοιπους κάδους ζύμωσης, αν έχεις δηλαδή εμπειρία από αυτό. Και το βασικότερο πλεονέκτημα είναι ότι μπορείς να κάνεις close transfer την πύρα σου. Τι είναι close transfer? Κλειστή μετάγγιση. Μετάγγιση με κλειστό κύκλωμα. Τι σημαίνει κλειστό κύκλωμα? Χωρίς να ανοίξω, χωρίς να βάλω ένα σιφόνι, χωρίς να ρίξω τούμπα, χωρίς να ανοίξω κάποιο βρυσάκι, κάνω κλειστή μετάγγιση. Τι προϋποθέτει όμως αυτό? Προϋποθέτει φιάλι διοξιδίου. Όταν δεν θέλω να έχω ατμοσφαιρικό αέρα στην πύρα μου, να μην την ακουμπήσει δηλαδή, να μην κάνει παφλασμούς και οξυδωθεί, πρέπει να έχω διοξίδιο του άνθρακα. Αυτό τι σημαίνει? Φλασάρω παντού, ψεκάζω δηλαδή παντού με διοξίδιο, ώστε να μην έχω τον ατμοσφαιρικό αέρα. Κάτσε ένα λεπτάκι. Δες εδώ χρώμα. Session NEIPA. 2 μήνες, δεν έχει οξυδωθεί, δεν έχει πάθει τίποτα. Αυτό γιατί? Γιατί όταν μεταγγίζω την πύρα μου από τον κάδο ζύμωσης, από το FermZilla μου δηλαδή, στο keg, φλασάρω παντού με διοξίδιο, δεν περνάει καθόλου αέρας, έχω το τέλειο αποτέλεσμα. Οπότε, αν θες να κάνεις κι εσύ τέτοιες μπύρες, να μην σου σκουραίνει το χρώμα, να μην σου χαλάει η γεύση, και όχι μόνο σε NEIPA, σε lager, σε stout, παντού φαίνεται το αποτέλεσμα. Όταν οξυδωθεί η μπύρα σου, έχεις θέμα. Θα σου καταστραφεί. Αν δεν σου καταστραφεί, θα σου αλλοιωθούν τα αρώματα και τα χαρακτηριστικά της. Αν θες να έχεις την τέλεια μπύρα, πας εδώ. Πάμε λοιπόν να αναφέρουμε και τα μειονεκτήματα του να αγοράσει κάποιος FermZilla. Ένα μειονέκτημα του πλαστικού, όπως τα ακούτε, είναι ότι είναι πλαστικό. Σημαίνει ότι δεν είναι για πάντα. Μετά από 1-2 χρόνια, κανονικά θέλει αντικατάσταση. Το καλό στην υπόθεση είναι ότι πουλάνε σκέτο πλαστικό. Δηλαδή, μπορείς να κρατήσεις τα καπάκια, τη βάση, τα μπολό κτλ. Και να αγοράσεις με ένα σχετικά χαμηλό κόστος το κύριο σκάδο. Συμφέρει? Για μένα συμφέρει. Γιατί έχω ένα δοχείο που μου κρατάει την πίεση, μπορώ να κάνω κλειστή μετάγγιση την πύρα μου στο keg μου, οπότε με βοηθάει άπειρα αυτό στο να βγάζω τις τέλειες μπύρες. Οπότε είναι πλαστικό, θα χρειαστεί κάποια στιγμή στο μέλλον να το αντικαταστήσεις. Δεύτερο, όταν λέμε ότι είναι πλαστικό, σημαίνει ότι δεν μπορώ να το πετάξω ούτε καυτά νερά, ούτε να το γρατζουνάω με το σφουγγαράκι μου κατά τον καθαρισμό, γιατί όταν γρατζουνιέται ο κάδος δεν μπορούμε να τον απολυμάνουμε εύκολα. Όταν κάνει χαρακές κρύβονται πιο εύκολα οι μικροοργανισμοί, οπότε ακόμα και με το Star Sun δεν γίνεται η τέλεια απολύμανση. Ένα ακόμα μειονέκτημα, όπως σας είπα πριν, ότι για να χρησιμοποιηθεί τέλεια το FermZilla πρέπει να αγοράσουμε και κάποια έξτρα, όπως φιάλι διοξιδίου. Θέλουμε το μανόμετρο που μας βοηθάει στο να δώσουμε συγκεκριμένη πίεση και μερικούς αντάπτορες ball lock, εντάξει, αυτή είναι η φθηνή της υπόθεσης, οπότε θέλουμε έναν έξτρα εξοπλισμό ώστε να πετύχουμε το τέλειο αποτέλεσμα. Και φυσικά μην παραβλέψουμε, εντάξει, τον άρχοντα του παιχνιδιού,
και το κεγκάκι μας. Θέλουμε και ένα βαρέλι, ώστε να μεταγγίσουμε κάπου. Και θα μου πεις τώρα, καλά δεν μας είπες πριν ότι μπορούμε να το πίνουμε και από εδώ. Μπορείς να το πίνεις και από εδώ, κρατάει την πίεση, μπορείς να του προσθέσεις ανθρακικό με τη φιάλη διοξιδίου, έτσι. Δεν φτάνει μόνο η πίεση της ζύμωσης να μου δημιουργήσει και το ανθρακικό που θα έχει αργότερα η μπύρα, γιατί θα εξαντληθεί όλο κατά το σερβίρισμα. Θέλω αρκετό διοξίδιο για να τη σερβίρω, οπότε θα πρέπει να έχω μια φιάλη διοξιδίου, ώστε να κάνω τη ζωή μου λίγο πιο εύκολη. Και στο τέλος θέλει σίγουρα να πάρεις και ένα keg για να κάνεις, όπως σου είπα, την κλειστή μεταφορά και να έχεις το τέλειο αποτέλεσμα. Και κατ' επέκταση θέλεις και ένα ψυγείο για να βάλεις μέσα το βαρέλι σου για να μπορείς να την πίνεις κρύα. Έτσι. Άρα, εγώ τι λέω σε όλους, όταν κάποιος θέλει, έρχεται και μου ζητάει φερμζίλα, το ξέρετε και μερικοί που παρακολουθεί το βίντεο, σας αποτρέπω γιατί πρέπει να αγοράσεις πρώτα keg. Πρέπει να αγοράσεις σύστημα εμβαρέλωσης. Δηλαδή πρέπει πρώτα αυτά να τα έχεις ήδη από το σπίτι σου. Πρέπει να εμβαρελώνεις πρώτα την πύρα σου και μετά να πας σε φερμζίλα. Αν το πάρεις και το αυτό, δεν έχεις τι να το κάνεις. Θέλεις και τον υπόλοιπο εξοπλισμό για να μπορείς να έχεις το τέλειο αποτέλεσμα. Μισό λεπτό. Όποιος θέλει συνταγή να μου γράψει κάτω στα σχόλια. Τώρα, το τελειότερο της υπόθεσης εδώ είναι πώς θα κάνω dry hopping, πώς θα κάνω, θα ανοίξω και θα ρίξω και θα ξανακλείσω, αφού εσύ μας είπες όλα κλειστά και ιδανικά και όμορφα και ωραία. Κάτσε λίγο να σου δείξω, έχω κάτι πολύ τέλειο. Hop bong, κυρίες και κύριοι. Hop bong. Τι είναι το hop bong, ρε μάστορα, δηλαδή, πάλι θες να μας πουλήσεις, να σου σκάσουμε όλα τα λεφτά, τι θέλεις, να γίνεις εσύ πλούσιος και εμείς φτωχοί. Λοιπόν, το hop bong είναι το τέλειο σύστημα του να κάνεις dry hopping χωρίς να έρχεται ο αέρας σε επαφή ούτε με τους λυκίσκους, αλλά ούτε και να εισέρχεται αέρας στο φερμζίλα κατά τη διάρκεια του dry hopping. Βοηθάει και το keg στο να στέκονται τα πράγματα. Και τσαπ, έτοιμο. Λοιπόν, το έτρεξα λίγο εγώ τώρα πίσω στα παρασκήνια. Αυτό όλο είναι το hop bong. Έχει καινούριο στόμιο, ας το πούμε έτσι. Σου δίνει ξανά pet adapters, κάποια tri-clamps και το κυρίω σώμα. Εδώ λοιπόν τι κάνεις. Θα το βάλω και αυτό. Εννοείται ότι προσαρμόζεται αντίστοιχα και οι χειρολαβές, απλά δεν θα το βάλω τώρα για να το βλέπετε λίγο καλύτερα. Λοιπόν, έχει μια χειρολαβή λοιπόν εδώ πέρα που μπορείς να ανοίξεις και κλείσεις αντίστοιχα για να πέσουν οι λυκίσκοι. Έτσι, οπότε αρχικά βάζεις από εδώ τους λυκίσκους σου. Βάζεις κανονικά εδώ μέσα τους λυκίσκους, εντάξει. Εννοείται το έχεις ήδη κουμποτό. Βάζεις τους λυκίσκους, κλείνεις καπάκι, παίρνεις από το μανόμετρό σου, τον μπολόκ σου, έρχεσαι, πρεσάρεις διοξίδιο, βγάζεις αέρα. Πρεσάρεις διοξίδιο, βγάζεις αέρα. Οπότε τι έχω εδώ πέρα, λυκίσκους με διοξίδιο, τέλος ο αέρας. Ανοίγω όμορφα και ωραία τη βαλβίδα μου, εντάξει. Τακ, πέφτουν από εδώ πέρα. Ξέρω τώρα αν φαίνεται στο βίντεο, έχει από εδώ κάτω το στόμιο, έτσι, που ανοιγοκλίνει και αντίστοιχα πέφτει ο λυκίσκος. Οπότε το κλείνω, αποσυνδέω το hop bong μου, εννοείται ότι εδώ είναι κλειστό, δεν με επηρεάζει κάπου, το αφήνω έτσι μέχρι να κάνω το cold crash μου και να κάνω τη μετάγγισή μου. Έχω τα pet adapter, οπότε συνδέω το αέριο, από την άλλη μεριά η μπύρα, κάνω το close transfer μου, τελειώνω. Έχει μπει διοξίδιο καθόλου, γιατί και εδώ θα ψεκάσω με διοξίδιο το βαρέλι, δεν θα υπάρχει ατμοσφαιρικός αέρας, όπως αντίστοιχα σας έδειξα εδώ, υπάρχει αντίστοιχα βαλβίδα και στο keg. Πρώτα kegging, μετά φερμζίλα. Είναι το τέλειο εργαλείο αν ξέρεις να το δουλεύεις. Γράψτε μου στα σχόλια από κάτω αν έχετε απορίες. Κάτσε ένα λεπτάκι. Και άμα θες μπορώ να σου δώσω και τη συνταγή. Μέχρι το επόμενο βίντεο, στην υγεία σας. Ας πιω λίγο ακόμα.